Στο Λου της Σουηδίας επίσης, όπου δοκιμάζεται πειραματικά μια νέα μέθοδος πληρωμών που δίνει τη δυνατότητα σε 1.600 εθελοντές να πληρώνουν για τις εμπορικές τους συναλλαγές χρησιμοποιώντας μόνο την παλάμη τους. Ξεχάστε τις πιστωτικές κάρτες, τις επιταγές και τα μετρητά. Τώρα το ηλεκτρονικό σας πορτοφόλι είναι το χέρι σας. Μια νέα μέθοδος που βασίζεται στη βιομετρική ταυτοποίηση επιτρέπει τις αγορές απλώς με μια κίνηση του χεριού, αναγνωρίζοντας την ταυτότητα του κάθε χρήστη από τη μοναδικότητα του σχήματος που δημιουργούν οι φλέβες στο χέρι του. Με κάθε συναλλαγή που πραγματοποιεί ο χρήστης, τοποθετεί παράλληλα το χέρι του πάνω από το ειδικό τερματικό του καταστήματος, έτσι ώστε να αναγνωρίζεται η ταυτότητά του. Στη συνέχεια πρέπει να πληκτρολογήσει τον κωδικό της κάρτας του, ώστε να επικυρώσει την πληρωμή, αφαιρώντας τα χρήματα από τον τραπεζικό του λογαριασμό. Είναι συναρπαστικό. Οι πληρωμές γίνονται γρήγορα και με ασφάλεια, χωρίς να χρειάζεται να έχει κανείς μαζί του τίποτα άλλο πέρα από το χέρι του. 15 καταστήματα στο Λουν της Σουηδίας έχουν ήδη υιοθετήσει την πρωτοποριακή μέθοδο, εγκαθιστώντας τα ειδικά μηχανήματα. Οι περισσότεροι κάτοικοι δηλώνουν ενθουσιασμένοι, αφού ο τρόπος πληρωμής που θα επιλέξουν είναι στο χέρι τους. I got the idea when I was in line at the supermarket. When you're going to pay in a supermarket, you enter your four last digits in your phone number, and then you hold your hand above the sensor. And a transaction takes less than 5 seconds, so it's a very quick payment solution. I think it's really good. It's easy when I don't have my wallet with me. I can use my hand, so it's really fast and easy.